Τι κάνεις? Εμείς το δαγκώσαμε. Αδιάβροχο δεν είναι. Παίρνει τη θερμοκρασία του σώματος στο νερό. Μόνο έτσι θα το βρει. Δεν πρόκειται να το βρει. Θα το βρει, εδώ έχει φακό, ρε. Θα το βρει. Στο κέντρο. Έλα και ψάχνουμε με το ψαραντούφικο το δεύτερο το γουρούνι για σήμερα. Τρίτη αγωνιστική για φέτος, για το 16-17. Πες, οι ερασιτέχνες βουτήξαν και δεν το βγάλαμε. Οι ερασιτέχνες Και φωνάξαμε τον ΟΙΚΑ. βουτήξαν με τα βρακιά και έρχεται ο Ικάς με τις στολές. Δεν γελάτε καθόλου. Πες ημερομηνία, Χριστό. Τα είπαμε πάλι, τα λέμε. 21 Ενάτου 2016. Ο Μιχάλης θα πάει τέτοιο. Διπλό κουτί τριγωνάκια. Όχι πανοράμα. τριγωνάκια. Κάτσε να το πάμε, να το βρούμε πρώτα. Θα μας πάρει και από ένα ψαραντούφικο τώρα. Κάτσε να το βρούμε. Δεν γελάτε καθόλου. Όλοι λίγο μην διάλυσε. Κοιτάξτε τι καταγωγές. Εδώ δείτε τι γίνεται. Εδώ είναι ο Σταύρος. Κύριε μου πήγε πάνω στο Μιχάλη. Εδώ δείτε τι γίνεται. Κύριε, Εδώ είμαστε. Εδώ μέσα τώρα. Έχουμε πάνω. έφυγε Γιώργο. Γουρούσκο τον μέρα. Γιώργο έμαθε για κάτω. Ψήφα. Σήμερα. Όχι για το Μαμιόγλου λέω. Εδώ. Λέει, πώς έλεγε ο Χριστός, ήταν εγώ λέει από εδώ λάκου. Παίρνα, παίρνα για ανέβα. Αλλά πώς, τι έπαθε? Ήταν με τον Κόγια στα ξύλα και σβήνει το μηχανάκι και πήγαμε και το Αμερικάνικο. Καθαρισμένο. Εδώ είναι η πρώτη παρτίδα. Εδώ είναι το Παιδιά είπανε και κάτι το Να κοπεί. που έχουμε καταντήσει. Θα βάλουμε ένα γουρούνι. Πού είμαστε ρε, που στον Αμαζόνιο είμαστε, πού είμαστε? Θα το δείξω το στράτο αυτό που έλεγε βάθρες λέει στη τέτοια, Στη Σκιάδο. στην Αλεξανδρούπολη. Όχι στη Σκιάδο. Σαμοθράκη. Σαμοθράκη. Βάθρες και ήταν μια λεκανούδα. Έλα εδώ να δεις βάθρες. Τώρα αυτό μας είναι 50 γουρούς. Να είναι καλά, Μικάη. Ας είναι ό,τι θέλει φίλε. Το 50 για 30. Τώρα έγινε 30. Όχι, Ναι. Στέφανο, ο Μιχάλης είναι 30-35. όχι, όχι. Μόλις βγει πάνω ένα Να δεκάλικο. κάνει μια βουτιά και να το βγάλει, να σηκωθούμε να φύγουμε. Ας. Κάτσε να... Γιατί όλοι του τι να ξανέφυγαν. Γιάκος έπρεπε να φύγει. Ας το παιδί ρε, το παιδί δεν κοιμήθηκε και δουλεύει. ρε. Στέφανος είναι άρρωστος. Μη ρίξεις ξανά. Να λύσω τα πατούντα. Το βρήκατε περίπου που είναι. Το βρήκατε περίπου που είναι. Τι να βρεις. Ο βράχος είναι σαν μαχαίρι έτσι πως πάει. Ο βράχος φτάνει μέχρι τη μέση. Στη μέσα, μέσα στη μέση. Πού έπεσε το κουτέξι, να δούμε. Εδώ πέρα. Από το πλατανάκι εδώ μπροστά, εδώ που είναι τα κουνούπια. Εδώ σε εμάς θα έρθεις μπροστά το όλη δεξιά. Αλλά καλύτερα στη μέση. Τη μέση ψάξε κατευθείαν γιατί πάει έτσι ο βράχος. Μην περιμένεις να δεις μες στο νερό πολλά πράγματα. Μην περιμένεις να βλέπεις μες στο νερό. Δεν βλέπεις. Ναι, τι. Καλά που έχουν και τους βατραχατρόπους στην ομάδα. Και για γέλια είμαστε. Άμα το δει από πάνω, Μακάρα το δει από πάνω, αυτό σε λέω να κάνει μια βουτιά και να τελειώνει η υπόθεση. Δες το φακό στο χέρι σου. Βγάζε. Αυτά θα τα ανεβάζει στο YouTube. Εδώ. Τι να πω. Λογικά. Όχι ρε, βουτιά έκανε. Μακάρι, εγώ σε λέω να κάνει μια βουτιά και να βγει. Έχει και το τραγούδι. Ο Ιορδάνη ήταν φυσωμένο.
Βλέπει τίποτα. Άστο να ρε. Πρέπει να φτάσει πολύ κάτω. Ξέρετε να το βγάλουμε έτσι, Δεν τον μιλάτε. Άμα δεν βγάζει τον αναπνευστήρα να μας μιλήσει και να μας κάνει. Πάνω στη γουμιά μην είσαι καμιά άκρη τόλοι. Πάνω στην άκρη μην είσαι καμιά άκρη σκαλωμένο πια. Δεν είναι ρε μπα. Πρέπει να πω εκεί, γιατί εκεί είναι πολύ βαθιά, δεν βλέπεις. Το φακό δεν βλέπεις. Αλλά να την πάτησε να το Το λιγότερο μια μισή ώρα ακόμα το χειρουργείο. Πόσες ώρες έχει. Ξέρω. Κοίτα. Έχει όπως τον άνοιξαν, άνοιξε τη γη και έτρεχε. Βγαίνουν τον ανοίγουνε και βλέπουν μέσα ότι κάτω από το τέτοιο έχει φλεγμονία. Μπράβο, 50 γουρούνι! Ω! Εκεί το όλοι πάντο, από εκεί πάντο. Μπράβο ρε αγόρι μου, μπράβο ρε παλικάρι μου. Ιωδάκι βαπτιζωμένο. Με το ξαροτούβεκο το... Άρε γάμο για τα σκυλιά ρε, δώσ' το να το φάνε όλο γάμο το στάνιο τους. Μπράβο ρε Τόλι, μπράβο ρε βοηθητή. Μπράβο ρε αγόρι μου. Έτσι σκατζάρε παιδιά να δούμε γιορτούσε τα σκιά να δούμε παραγάνει. Ιορδάνη βαφτιζωμένο. Κρύωσες. Έτσι κυνηγάμε στη Χαλκιδική. Θα τα αφήσει λιχνάδες στο γουρούνι να πάει χαμένο. Μαχαιρά. Πάει στα τέργα του Μιχάλη. Τα τριγωνάκια. Μισά με τον άλλον, Το βγάζαμε χωρίς... τον Θρασίβουλο. Είδες που ήταν στο κέντρο. Μην το τραβάζει. Κάτσε εκεί, σε βγάλω φωτογραφία.